πολύ γρήγορα και ωραία προσπαθεί να συνεργαστεί με τον Χέιλοκ. Πάντα ο Φίσας θα κερδίσει τελικά τη μονομαχία με τον αντίπαλό του, τον οποίο ταλαιπωρεί. Η σέντρα όμως δεν είναι καλή, καθώς καταφέρνει ο Ιλόνεν, ο Χάρι Ιλόνεν, να διώξει σε κόρνερ. Ένα ακόμα κόρνερ που θα εκτελέσει ο παίκτης που το κέρδισε, ο Φίσας, ο Τάκης Φίσας. Προωθείται και ο Μητσιόπουλος και ο Ζαχόπουλος, καθώς προωθούνται οι τρεις κεντρικοί αμυντικοί και ο Ιωαννίδης, που είναι πολύ καλός, πρέπει να πούμε, στο ψηλό παιχνίδι. Όμως πλασαριστά εκτελέστηκε αυτό το κόρνερ προς τον Ρόμπινς, που ελευθερώνεται και τώρα θα αναζητήσει την σέντρα. Δεν είναι καλή, εκεί που θα διώξουν εύκολα οι Φιλανδοί. Και τώρα με τον Πόποβιτς προσπαθούν να βγουν στην αντεπίθεση. Πολύ ωραία η αντεπίθεση αυτή της κυπελούχου ομάδας της Φιλανδίας. Ο Πόποβιτς κλείνεται όμως, καθυστερεί, αναζητά κάποιο στήριγμα. Το βρίσκει στο πρόσωπο του συμπατριώτη του Ιβανόφ, καθώς πιέζουν οι παίκτες του Πανιωνίου και αναγκάζουν τον Μακέλα να κάνει ένα ακόμα λάθος. Πήρε επίσης το λάθος του Φιλανδί. Ο δεξιός πλάγιος αμυντικός της ομάδας, της φιλανδικής ομάδας, δεν είναι και ο καλύτερος τεχνίτης του κόσμου, ασφαλώς. Έχει κάνει αρκετά λάθη, δώρα για τους παίκτες του Πανιωνίου. Ο Φίσας είναι αυτός που ψάχνει το στήριγμα, το βρίσκει στο πρόσωπο του Μπουγά, εκείνος αλλάζει το παιχνίδι για τον Ιωαννίδη και από εκεί για τον Κρούσε που αποφασίζει να κάνει μια μετοπική προσπάθεια έξυπνα για τον Καρασαβίδη, θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Ωραία η πάσα για τον Ρόμπινς στο πλασέ και η μπάλα θα χτύπησε στο χέρι, αλλά ήταν πεσμένος, ή μάλλον στην πτώση του, ο Ρασάνεν με το νούμερο 5, όταν χτύπησε η μπάλα πάνω στο σώμα του και στο χέρι του στη συνέχεια. Και έτσι ο διαιτητής, ο Μαλτέζος διαιτητής του παιχνιδιού, δεν κατελόγησε το πέναλτι όπως επιθυμούσαν οι χιλιάδες φίλοι του Πανιωνίου σε αυτή την απειλητική, ομολογουμένως ευθετική προσπάθεια των γηπεδούχων. Ξαναβλέπουμε την προσπάθεια με το πλασέ από τον Μαρκ Ρόμπινς. Βλέπετε πως πέφτει. Θα μπορούσε ομολογουμένως να είχε καταλογίσει το πέναλτι ο Μαλτέζος διαιτητής, ο Τσάρλς Άγγιους, ο οποίος σε αυτή τη φάση ομολογουμένως μπορούμε να πούμε ότι αδίκησε την ομάδα του Ρόνι Βίλαν, καθώς είχε απλωμένο το χέρι. Έπεσε βέβαια ο παίκτης της κυπελούχου Φιλανδίας, όμως η μπάλα είχε πορεία προς τα δίχτυα και μπορούσε κάλλιστα να έχει καταλογίσει την εσκάτη των ποινών ο Μαλτέζος ρέφερη. Μια εντυπωσιακή ενέργεια από τον Σαπουτζή, από τον Ζαχόπουλο. Η παλιά από τον Ρόμπινς, εκεί που ελέγχουν όμως σύγκρεμα οι Φιλανδοί. Μια παλιά για τον Πόποβιτς, από τους πλέον δραστηριούς παίχτες της κυπελούχου ομάδας της Φιλανδίας, και η κίτρινη κάρτα στον Μπουγά από τον Άγγιος Τσάρλς, τον Μαλτέζο, η δεύτερη στο παιχνίδι, η πρώτη σε παίκτη της κυπελούχου ομάδας της Ελλάδας. Ξαναβλέπετε την πολύ επικίνδυνη αυτή ενέργεια από τον αμυντικό χαφ του Πανιωνίου πάνω στον αντίπαλό του σε πρώτο πλάνο, ο πρώην αμυντικός χαφ του Εθνικού, που τα τελευταία 2,5 χρόνια φοράει την φανέλα του Πανιωνίου. Οι Φιλανδοί με τον Σάλι που προωθείται και βγάζει μια παλιά προς τον Ρουχάνεν. Θα κόψουν με τον Μητσιόπουλο η αμυντική του Πανιωνίου. Ένα πλάγιο που θα εκτελέσει ο Ρουχάνεν. Προσπαθεί να παίξει το 1-2 με τον Ιβανό. Μόνο ένα, αυτό δεν είχε δεύτερο παιχνίδι. Έτσι ακριβώς. Καθώς όλο και περισσότερο, καθώς περνούν τα λεπτά, ο Φώτης Τρακόσια μεταβάλλεται σε θεατή αυτού του παιχνιδιού, με τον Πανιώνιο να έχει δημιουργήσει ήδη 4 ευκαιρίες, όμως να μην έχει ευτυχήσει να αξιοποιήσει ούτε μία, και έτσι το 0-0 να τον αδικεί σε αυτή την πρώτη του προσπάθεια κόντρα στην Χάκα. Οι Φιλανδοί που κάνουν μια ωραία προσπάθεια στο χώρο του κέντρου, και τώρα είναι ο Πόποβιτς αυτός που θα κάνει το λάθος. Πολλά λάθη. Η δεύτερη ή τρίτη πάσα που επιχειρούν οι Φιλανδοί είναι λαθασμένη. Καθώς τώρα μια ακόμα εντυπωσιακή ενέργεια από τον Τσαπουτζή. Ωραία η παλιά για τον... Είναι ο Χέιλοκ αυτός που πλασάρει και τον γκολ. Το γκολ, το 1-0 από τον Γκάρι Χέιλοκ. Αποθεώνεται ο Άγγλος που βρέθηκε στην καρδιά της άμυνας της Χάκα μετά την προσπάθεια από τον Τσαπουτζή. Την κεφαλιά έξυπνη από τον Μαρκ Ρόμπινς. Η αγγλική συνεργασία απέφερε καρπούς και έτσι λοιπόν γίνεται το 1-0 από τον Γκάρι Χέιλοκ.
Ένα γκολ που δικαιούται ασφαλώς ο κυπελούχος Ελλάδος και οι ζητογραφιές από τους περίπου 9.000 οπαδούς του Πανιωνίου που δικαιολογημένα χαίρονται και χειροκροτούν αυτή την ομάδα σε αυτή την πολύ ωραία προσπάθεια και αυτό το γκολ από τον Γκάρι Χέιλοκ που πρόλαβε μετά την έξυπνη κεφαλιά πάσα από τον Μαρκ Ρόμπινς, πρόλαβε την έξοδο του Βιν Ρότερ, πλάσαρε τον Ούγκρο και έκανε το 1-0 για τον Πανιόνιο. 1-0 λοιπόν από τον Πανιόνιο και πιστεύω, Ισίδωρε, ότι τώρα μπορεί ο Πανιόνιος να αντιμετωπίσει εντελώς διαφορετικά το παιχνίδι. Ακριβώς ήταν το σκορ τον γκολ μάλλον που ήθελε από την αρχή του αγώνα, που επιζητούσε τόσο ο Πανιόνιος όσο και ο Ρόνι Βίλαν. Αυτός άλλωστε είχε ζητήσει ένα γρήγορο γκολ. Ο Πανιόνιος που φτάνει στο 39, στο 1-0 επί της Χάκα με το γκολ του Χέιλοκ. Θα ήταν πραγματικά αδικία να πάει στα αποδυτήρια η ομάδα της Νέας Μύρνης με το 0-0. Είχε τις ευκαιρίες, θα μπορούσε να έχει κερδίσει και ένα πέναλτι που αρνήθηκε ο Μαλτέζος ρέφερι. Το 1-0 επισφραγίζει, θα λέγει κανείς, την προσπάθεια των παικτών του Πανιωνίου στα πρώτα 40 λεπτά του αγώνα εδώ στη Νέα Σμύρνη. Ήταν μια πολύ όμορφη συνεργασία των δύο Άγγλων, εκεί που πιάστηκε στον ύπνο. Μια προσπάθεια λοιπόν από τους παίκτες του Πανιωνίου τώρα με τον Σαπουτζή να αφήνει πίσω στον Κρούσε, εκείνος πολύ έξυπνα για τον Φίσα που έχει χώρο και βγάζει ωραία την παλιά για τον αρχηγό του, τον Σαπουτζή, που θα μπει στη μεγάλη περιοχή, καθυστερεί, τώρα βγάζει την παλιά, λαθασμένη πάσα, όμως έχει μια δεύτερη ευκαιρία ο αρχηγός του Πανιωνίου να βγάλει τη νέα σέντρα. Η κεφαλιά από τον Χέιλοκ δεν είναι καλή, δεν ήταν αγγλική αυτή η κεφαλιά από τον Γκάρι Χέιλοκ και έτσι λοιπόν αστόχησε σε αυτή την δεύτερη προσπάθεια για να πετύχει ένα γκολ μέσα σε 2 λεπτά ο Γκάρι Χέιλοκ, ο σκόρερ του αγώνα. Το γκολ πάντως, Γιάννη, θα έλεγε κανείς ότι ανήκει στο μεγαλύτερο μερίδιό του στον Αντώνη Σαπουτζή, γιατί το εκπληκτικό ξεκίνημα που έκανε στη φάση και βέβαια είδε τους παίκτες του Πανιωνίου, τόσο τον Ρόμπινς όσο και τον Χέιλοκ, να κινούνται. Έκανε την έξυπνη σέντρα στο timing που έπρεπε για να έρθει αυτό το γκολ για τον Πανιόνιο από τον Χέιλοκ στο 39 και να γίνει το 1-0 επί της Χάκα. Ο Ιβανόφ είναι αυτός που βγάζει την πολύ όμορφη παλιά για τον συμπατριώτη του Πόποβιτς. Συνεργάζονται πολύ ωραία οι δύο Ρώσοι. Να η προσποίηση από τον επιθετικό της Χάκα που έχει δύο αντιπάλους. Τελικά θα τον κόψουν οι αμυντικοί του Πανιωνίου και έρχεται ένας τρίτος ο Μπουγάς να βγει νικητής σε αυτή την οργανωμένη συνεργασία των αμυντικών της ομάδας του Ρόνι Βίλαν για να κόψουν τον Πόποβιτς, καθώς κερδίζουν στη συνέχεια όμως εκ νέου οι Φιλανδοί και επιχειρούν να βγουν στην επίθεση με τον Νιέμι. Ο Ξανθομάλης μέσω επιθετικός δεν μπόρεσε να καταφέρει κάτι ουσιαστικό, καθώς το πλάγιο είναι για τον Πανιόνιο. Κατηγορηματικός φυσικά ο ρέφερ του αγώνα, ο Μαλτέζος διαιτητής Άγγιος Τσάρλς. Οι παροτρύνσεις από τους χιλιάδες φίλους του Πανιωνίου. Μια παλιά καλή από τον Σαπουτζή σαν σκέψη, όχι σαν εκτέλεση όμως, καθώς έκοψαν οι αμυντικοί της Χάκα και τώρα ο Ιβανόφ είναι αυτός που επιχειρεί μια παλιά που δεν θα περάσει από την ζώνη της άμυνας του Πανιωνίου, που θα κερδίσει στη συνέχεια με τον Σαπουτζή μετά την παρέμβαση από τον Μπουγά. Και τώρα Φίσας που θα αφήσει τον αρχηγό του, καθώς συνεργάζονται οι χάφ του Πανιωνίου. Και τώρα είναι ο Ιωαννίδης αυτός που αφήνει στον Κρούσε. Άλλαξαν θέση οι δύο αμυντικοί του Πανιωνίου, με τον Κρούσε να επιχειρεί με τοπικά αυτή την επίθεση. Δεν είχε αποτέλεσμα. Πόποβιτς, devιασμένη πάσα, τελικά κατάφεραν να κερδίσουν οι συμπαίκτες του και πιο συγκεκριμένα ο Ρουχάνεν. Και τώρα είναι ο Μακέλα αυτός που αποφασίζει να γυρίσει την μπάλα πίσω στον Σάλι και από εκεί πιο πίσω για τον Ιλόνεν. Ιβανόφ, Νιέμι, πολλές κοντινές πάσες από τους Φιλανδούς που αναζητούν τον Ιβανόφ και εκείνος επιχειρεί κάποιες φιλόδοξες μακρινές μπαλιές που δεν έχουν όμως ως τώρα ανησυχήσει ιδιαίτερα, δεν έχουν προβληματίσει την άμυνα του Πανιωνίου. Πάντα το 1-0 εδώ και 5 περίπου λεπτά. Πόποβιτς, η συνεργασία τελικά, ευτυχώς οι κόντρες δεν ευνόησαν τους επιθετικούς της Χάκα και ψύχρεμα συνεργάζονται ο Φίσας με τον Μητσιόπουλο. Και τώρα είναι ο Ζαχόπουλος αυτός που ελέγχει και
αποφασίζει να δώσει στον Φίτσα. Τελευταία λεπτά σε αυτό το πρώτο ημίχρονο, με τον Πανιόνιο να προηγείται 1-0 και τον Κρούσε να επιλέγει να αφήνει την μπάλα προς τα πίσω στον Μπουγά. Σαπουτζής, που έχει γυρίσει αρκετά πίσω για να πάρει την μπάλα, ο αρχηγός του Πανιωνίου, επιχειρεί μια νέα εντυπωσιακή ενέργεια που θα κοπεί όμως από τον έμπειρο Ιβανόφ. Πολύ ωραία ενέργεια από τον χαφ της Χάκα. Αφήνει για τον Νιέμι. Ιβανόφ Νιέμι συνεργάζονται υποδειγματικά στην προκειμένη περίπτωση και ο Νιέμι είναι αυτός που θα αφήσει με τη σειρά του για τον Ρουχάνεν, ο Ρουχάνεν για τον Πόποβιτς. Η κίνηση από τον Ιβανόφ, ο Νιέμι θα κάνει το σούτ και εκπληκτική η επέμβαση από τον Φώτης 300. Αποσοβεί το 1-1. Στην εκπνοή λοιπόν του ημιχρόνου ο Φώτης 300 δείχνει την αξία του, δείχνει την πείρα του και δεν επιτρέπει στην Χάκα να ισοφαρίσει και ασφαλώς ένα γκολ από τους Φιλανδούς είναι ό,τι καλύτερο μπορούσαν να περιμένουν. Απευθείας το βολέ από τον Ιέμι όμως ήταν στην κατάλληλη θέση. Ο ικανότατος goalkeeper της ομάδας του Πανιωνίου κατάφερε να απομακρύνει σε κόρνερ και να σε πρώτο πλάνο ο Φώτης 300, γεννημένος στις 29 Τρίτου 1965, αισίως στα 33 του και πλέον χρόνια ο Φώτης 300, καθώς δεν μπορούν να προβληματίσουν την άμυνα του Πανιωνίου με αυτό το κόρνερ οι Φιλανδοί. Και τώρα είναι ο Ιλόνεν αυτός που επιχείρησε μια βαθιά παλιά, την οποία έκοψε ο Μπουγάς, και τώρα ο Μακέλα, ας ελπίσουμε να επιλέξει μια ακόμα βαθιά παλιά, όπως πράγματι το επιλέγει. Όμως αυτή τη φορά κέρδισαν οι Φιλανδοί. Το σουτ από τον Ιέμι, οι κόντρες θα κόψουν οι παίκτες του Πανιωνίου όπως με τον Κρούσε, και φυσικά είναι φάουλ, καθώς είχε κλείσει την μπάλα στα δυο του πόδια, κάτι που απαγορεύεται σύμφωνα με τους κανονισμούς της FIFA. Ο Σάλι που βρέθηκε στην επίθεση, ο κεντρικός αμυντικός της Χάκα, σε αυτή την προσπάθεια για να απειληθεί η αιστεία του Στρακόσια. Ο Στρακόσια που χρειάστηκε πριν από περίπου ένα λεπτό να δείξει την αξία του, την έδειξε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και επέτρεψε στην ομάδα του να μην δεχτεί τον γκολ της ισοφάρισης, ένα γκολ που ασφαλώς θα αδικούσε τους κυπελούχους Ελλάδας σε αυτό το πρώτο ημίχρονο, που είναι πολύ καλύτεροι από τους Φιλανδούς, οι Φιλανδοί που σε μία και μοναδική φορά απείλησαν τον Στρακόσια. Αντίθετα βέβαια από τον Πανιόνιο που είχε 4 σημαντικές ευκαιρίες και ένα γκολ σε αυτά τα πρώτα 46 λεπτά του αγώνα, καθώς παίζονται ήδη καθυστερήσεις για κάποιους μικροτραυματισμούς στο πρώτο ημίχρονο. Πανιόνιος Χάκα 1-0, με τη Χάκα τώρα να βγαίνει στην επίθεση με μια βαθιά παλιά για τον Ρουχάνεν. Κατάφερε να τον νικήσει ο Ζαχόπουλος και οι παίκτες του Πανιωνίου με την ωραία παλιά για τον Σαπουτζή προσπαθούν να ανοίξουν το παιχνίδι με τον αρχηγό τους δεξιά για τον Κρούσε, που συχνά πυκνά βγαίνει από τη δεξιά πλευρά και απειλεί την άμυνα της Χάκα. Ωραία ενέργεια για τον Ρόμπιν στο πλασέ και η μπάλα ψηλά από την εστία του Βιλ Ρότερ. Χάνεται η ευκαιρία στην εκπνοή του ημιχρόνου να γίνει το 2-0 και να πάει ο Πανιόνιος με έναν αέρα 2 γκολ στην ανάποδα του ημιχρόνου. Έτσι λοιπόν χάθηκε με αυτό το πλασέ πάνω στην κίνηση από τον Μαρκ Ρόμπινς, ικανότατος επιθετικός. Ο Μαρκ Ρόμπινς σε αυτή την προσπάθεια όμως δεν κατάφερε να αξιοποιήσει την πολύ ωραία ενέργεια του Κρούσε, που δημιούργησε μια σημαντική ευκαιρία για τον Άγγλο συμπαίκτη του. Ο τελευταίος δεν κατόρθωσε να την αξιοποιήσει. Προσπαθούν με τον Ρώσο, τον Ιβανόφ, αλλά δεν τα καταφέρνουν οι παίκτες της Χάκα να βγουν στην αντεπίθεση. Και τώρα ο Καρασαβίδης που θα βρει τον... όχι, δεν θα τον βρει τελικά τον Ρόμπινς. Επιχείρησε να τον βρει. Το κέντρο της άμυνας της Χάκα έλεγξε και αυτή την παλιά από τους παίκτες του Πανιωνίου, που θα χάσουν μια ακόμα μονομαχία στο χώρο του κέντρου. Ο Νιέμι όμως θα νικηθεί από τον Κρούσε. Ο τελευταίος παραχωρεί ένα πλάγιο για την κυπελούχο ομάδα της Φιλανδίας, καθώς απομένει ένα λεπτό για το φινάλε αυτού του πρώτου ημιχρόνου και ο Πανιόνιος προηγείται 1-0 της Χάκα στον πρώτο του αγώνα για τον πρώτο γύρο του κυπέλου κυπελούχων Ευρώπης. Τελευταίο λοιπόν λεπτό του πρώτου ημιχρόνου στη Νέα Σμύρνη, το 1-0 για τον Πανιόνιο με το γκολ του Χέιλοκ από το 39 και οι τελευταίες προσπάθειες των Φιλανδών για κάτι καλό σε αυτό το πρώτο μέρος με τον Καρχαλάινεν. Η πάσα για τον Νιέμι, ελέγχει ο Ιωαννίδης, επιτρεί τον Νιέμι. Ρουχάνεν, ο Ιβανόφ,
παίκτης που κάνει όλη τη δουλειά στο χώρο του κέντρου για την φιλοξενούμενη ομάδα. Το πλάγιο τελικά από την παρέμβαση του Κρούσε στον Νιέμι είναι για τους Φιλανδούς. Στην τελευταία, αν όχι μία από τις τελευταίες φάσεις του πρώτου μέρους στη Νέα Σμύρνη. Κέρδισε ο Κρούσε. Πολύ καλή δουλειά από τον αμυντικό του Πανιωνίου. Και τώρα βγαίνει η αντεπίθεση για τον Πανιόνιο με τον Χέιλοκ να βρίσκει τον Ρόμπινς. Πάντα ο Μακ Ρόμπινς κλείνεται, καθυστερεί, καθώς δεν είχε στήριγμα, Σαπουτζής. Ωραία η αλλαγή από τον αρχηγό για τον Κρούσε. Η παλιά του τελευταίο, ο Χέιλοκ έκανε κάτι σαν προσποίηση εκεί. Τελικά βγαίνει πολύ ψύχρεμα, πολύ έγκαιρα ο Βιν Ρότερ και καθαρίζει μια ακόμα φάση. Μια ακόμα απειλή για την εστία του. Ο έμπειρος Ούγγρος γκολκίπερ της κυπελούχου Φιλανδίας. Κοιτάζει το ρολόι του και το τελευταίο σφύριγμα για το πρώτο ημίχρονο από τον Charles Άγγιους. 1-0, ο Πανιόνιος κερδίζει την Χάκα στα πρώτα 45 λεπτά. Ασφαλώς ένα σκορ που δίνει ελπίδες στον Πανιόνιο για κάτι καλό. Θα δώσουμε το μικρόφωνο τώρα στο Φάληρο και θα είμαστε στη συνέχεια πάλι μαζί για την περιγραφή του δεύτερου ημίχρονου. Ένας δημοσιογράφος δολοφονείται από μια διάσημη τηλεπαρουσιάστρια. Όταν όμως ο δικηγόρος της υπόθεσης ανακαλύψει τον βαθμό ενοχής, όλα παίρνουν απρόσμενες διαστάσεις. Βαθμός ενοχής με τους David James Elliot και Δάφνη Ζουνίκα. Απόψε στις 10 παρατέταρτο το πρώτο μέρος. Φυσικά στον Sky. Μήπως ξεχάσατε κάτι? Ήπιατε σήμερα το Actimel σας? Τώρα Actimel κάθε μέρα. Προστατεύει τον οργανισμό από μέσα. Για να μην πέσει στην παγίδα των αποσπασματικών γνώσεων, τεχνικός τηλεπληροφορικής. Οι ολοκληρωμένες σπουδές για την επαγγελματική εκμετάλλευση του ίντερνετ. Στα ΙΕΚ Ωμέγα. Βλέπω, ακούω, ζω. Βλέπω, ακούω, ζω. Καλύτερα και φθηνότερα με προϊόντα Panasonic από το Εικόνα Ήχος. Ακόμα και με 36 μηνιαίες δόσεις. Πολυκαταστήματα ηλεκτρικών συσκευών Εικόνα Ήχος. Εικόνα Ήχος. Ζει μαζί σας. Η ΕΚ Ιπποκράτιος, θεσμός και κύρος στα επαγγέλματα των σπορ και της υγείας, της επικοινωνίας και της διοίκησης. Το μόνο σε συνεργασία με το Oxford Brookes University. Η ΕΚ Ιπποκράτιος, τηλέφωνο 82 12 912. Οκταμελής ορχήστρα, 100 καλλιτέχνες, 120 άγρια ζώα, 20 κορυφαία στον κόσμο νούμερα, ένα υπερθέαμα 2,5 ωρών. Τσίρκο Μετράνο στο στάδιο Καραϊσκάκη. 120 χρόνια εγγύηση στο θέαμα. Το βιβλίο σε ταξιδεύει, το βιβλίο σε πάει παντού. Το φεστιβάλ βιβλίου σε πάει στο πεδίο του Άρεος. Από 18 Σεπτεμβρίου έως 4 Οκτωβρίου. Η συνάντηση με το βιβλίο στο Πάρκο του Πολιτισμού, στο πεδίο του Άρεος. Καταξίωση είναι να μην παίρνεις γραμμή από κανένα. Η ΕΚ Ωμέγα υπογράφουν την καταξίωση. Μία και μόνο πόλη. Ένας και μόνο δρόμος. Ένα και μόνο αυτοκίνητο. Ο χάρτης άλλαξε. Νέο Ρενό Κλιό. Πόλη του ο κόσμος. Από τη Ρενό. Από την Δευτέρα, 21 Σεπτεμβρίου και κάθε μέρα, ετοιμαστείτε για τις νέες σειρές του Sky. 2,5 Μαριμάρ, 3,5 Τσικιτίτας. Jack Daniels. The beer. You know the name. Now, taste the beer. McDonald's. Και τώρα που καθόμαστε? Για να δούμε. Πού είναι ο σερβιτόρος? Πού πας εσύ? Ωραία είναι εδώ. Μαχαιροπύρουνα. Α, έτσι. Για να δούμε. Καλό. McDonald's δίνει αξία στις στιγμές σας. Όλο το άρωμα, η γεύση και η βιταμίνη C από ένα ολόκληρο πορτοκάλι σε μια μικρή καραμέλα. Βίτα C σε 4 φανταστικές γεύσεις.
Ενημερωθείτε για τα επιδοτούμενα προγράμματα σπουδών των ΙΕΚ Μανόλα. 15 σύγχρονες ειδικότητες. ΙΕΚ Μανόλα. Ποιότητα και συνέπεια στην εκπαίδευση. Σιγά! Βρήκες τίποτα? Όχι, εσύ. Έλα εδώ. Μπιφρί με Motorola D170. Μόνο 39.900. Πάρ' το γιατί δεν υπάρχουν πολλά στην αγορά. Μπιφρί, δεν παίρνεις λογαριασμό. Δεν δίνεις λογαριασμό. Τώρα στο Κοτσόβολο, απίθανες δόσεις και στις κουζίνες. Όλες οι κουζίνες σε 18 δόσεις από 5.500 το μήνα και δωρεάν εγκατάσταση. Σίγουρα! Κοτσόβολος. Peugeot 106, έτοιμο για όλα. Τώρα σε νέες τιμές από 2.990.000 και πρώτη δόση τον Απρίλιο του 99. Θέλει να σπουδάσει ο λογιστής. Στέλεχος επιχειρήσεων. Παιδαγωγός. Μόνο ένα μεγάλο ΙΕΚ ξέρει τι θέλεις. Το ΙΕΚ Ακμή. Διάλεξε μία από τις 43 ειδικότητες του μεγάλου ΙΕΚ που βρίσκεται στην κορυφή της εξειδίκευσης. ΙΕΚ Ακμή. Στελεχώνει το αύριο. Το ράδιο Κορασίδη σας χαρίζει 6 μήνες πληρωμής. Τώρα, πλυντήρια ρούχων Siemens σε τρελές τιμές και πρώτη δόση το Μάρτιο. Ράδιο Κορασίδη. Πάντα κερδίζεις. Ενημερωθείτε για τα επιδοτούμενα προγράμματα σπουδών των ΙΕΚ Μανόλα. 15 σύγχρονες ειδικότητες. ΙΕΚ Μανόλα. Ποιότητα και συνέπεια στην εκπαίδευση.